Άιντες αμάν αμάν, σι βρύσες βρύση, σι βρύσες βρύση θα γίνω. Άιντες, σι βρύσες βρύση θα γίνω, κρυό νερό να πίνεις, κρυό νερό να πίνεις. Άιντες αμάν αμάν, και τη φωτιά που και τη φωτιά που σ' ανάψα. Άιντες, και τη φωτιά που σ' άναψα, ρουφέ ρουφέ να σβήνεις, ρουφέ ρουφέ να σβήνεις. Άιντες, στη πανορούγα περδίκα, αμάν αμάν, αμάν αμάν. Στην πανορούγα περδίκα, στην κάτω περιστέρα, χαρότα τα πουλάκια μου, στην κάτω περιστέρα. Δάσκαλε, βρισκόμαστε σε ένα χώρο που μας ταξιδεύει στο μακρινό παρελθόν. Θέλω να μας πείτε δύο λόγια για το πιο ακριβώς σημείο βρισκόμαστε και πόσο κοντά είναι στο χωριό Βρύσσες. Βρισκόμαστε στο ιστορικό χωριό Σμιλές, το οποίο όπως βλέπετε τώρα είναι ερειπωμένο και ακατοίκητο πολλά χρόνια, και βρίσκεται 5 λεπτά με τα πόδια από τις Βρύσσες. Κατηφορίζοντας φτάνει κανείς 5 λεπτά, είναι πολύ κοντά από τις Βρύσσες το χωριό αυτό. Λέω ιστορικό γιατί το 1920 έγινε έδρα του ομώνυμου αγροτικού δήμου Σμιλέ. Παλαιότερα ήταν στο Δήμο Πανακραίων και στο Δήμο Μοναστηρατσίου. Είχε λίγους κατοίκους, αλλά επειδή δηλαδή γύρω στους 30 είχε, από ό,τι βλέπουμε από την ιστορία, γύρω στους 30 κατοίκους είχε πάντοτε, αλλά επειδή ήταν κέντρο είχε γίνει και αγροτικός δήμος Σμιλέ. Μετά το 1928 έγινε η κοινότητα Βρυσσών και συμπεριλάμβανε το Σμιλέ, το Καρδάκι, τις Βρύσσες φυσικά και τους Γουργούθους. Πάνω είναι ένα μικρό χωριό και αυτό σχεδόν ακατοίκητο σήμερα, μόνο το καλοκαίρι έρχονται ορισμένοι γιατί είναι θέρετρο. Και το 1940 μεταφέρθηκε το χωριό αυτό η Γουργούθη στο Γερακάρι, στη κοινότητα Γερακαρίου. Μάλιστα. Τώρα
Εδώ, αν παίρνει το πλάνο, βρισκόμαστε σε μια εκκλησία στην Παναγία, η Σόδια της Θεοτόκου είναι και αυτή μια παλιά εκκλησία και όπως φαίνεται είναι έτοιμη να καταστραφεί. Και είναι και αυτή η ιστορική εκκλησία διότι έχει τοιχογραφίες μέσα οι οποίες δεν φαίνονται καλά πολλές τοιχογραφίες. Δίπλα μας αυτό το σημείο που βλέπετε που έχει και μια καμαριτσία από πάνω είναι, όπως λέει η παράδοση, έχουν ταφεί δύο παιδιά. Πώς? Την ημέρα των εισοδίων της εορτής της Παναγίας είχαν μεγάλο πανηγύρι τότε και τα δυο παιδιά έπαιζαν πάνω στην ταράτσα, πάνω στο δώμα, χώμα υπήρχε τότε. Τα παιδιά αυτά έπαιζαν πάνω στο δώμα και κάτω είχαν γλέντι, γιατί τότε τα χρόνια εκείνα όλοι που ερχόταν εδώ, ξένοι και οι ξένοι ακόμη, έπρεπε να φιλοξενηθούν στα σπίτια. Μάλιστα. Ήταν πολλές οικογένειες και σε ένα σπίτι γλεντούσαν κάτω και έπαιζαν τα παιδιά επάνω. Κάποια στιγμή η μάνα τους τα αναζήτησε. Εκεί είχε βραδιάσει πια, τα αναζήτησε, τα ψάξε από εδώ, από εκεί και ήταν επάνω στο δώμα σκοτωμένα και τα δυο. Φυσικά σκοτώθηκαν γιατί είχαν από τότε αυτό το έθιμο των πυροβολισμών, έριχναν από κάτω, πέρασαν οι σφαίρες το δώμα και σκοτώθηκαν τα παιδιά. Η μάνα το έκρυψε, δεν το είπε ούτε στον άντρα της, συνεχίσε το γλέντι και όταν τελείωσε το γλέντι το είπε στον άντρα της και θάψαν τα παιδιά για να μην στενοχωρήσει τους καλεσμένους. Τα οποία, κύριε Γιώργο, είναι θαμμένα εδώ. Τα οποία είναι θαμμένα εδώ, ναι. Μάλιστα. Αυτό μας θυμίζει το τραγούδι «Μάνα κι αν έρθουν φίλοι μας κι αν έρθουν οι δικοί μας, μην τον επίσης απόθανα και τους βαροκαρδίσεις». Το ξυλούρι. Ναι, βάλε τους στρώμα, τάβλα να γευτούν και στρώμα να πλαγιάσουν, ναι, και τα αποξυμπερώματα πως απόθανα. Έτσι τελειώνει το τραγούδι. Αυτή οι πλάτανοι, όπως βλέπετε τώρα, ξεραίνονται. Παλιά είχε μια πλατεία, είχε τη βρύση του, νερό τώρα δεν υπάρχει. Μάλιστα. Ερημώνονται όλα όπως βλέπετε και θα ήθελα να πω τελευταία δύο πράγματα. Αυτός ο ιερός χώρος δεν μιλεί, αλλά μια φωνή ακούγεται από μέσα, μια φωνή φωναχτή ακούγεται, η οποία λέει «Βοήθεια, σώστε με».
Μπαρμπαδημήτρη, πόσο χρόνο είσαι? Μικρός είμαι. Μικρός? Μικρός, 84 χρονών είμαι. 84. Ναι. Είσαι, καλά το λες. Ναι. Και έζησες και μεγάλωσες εδώ στις Βρύσσες? Μεγάλος. Δεν έφυγα εγώ από τις Βρύσσες παρά μόνο την επία στρατιώτης στον Ανταρτοπόλεμο και κάμα 36 μήνες. Σε ποιο σημείο πολέμησες? Και πού δεν πολέμησα. Για πες. Πήγα για Ντσά, πήγα από το Λεμαΐδα, πήγα στην Κοζάνη, πήγα απάνω Πάικο, όλα τα αυτό, πήγα στην Καρζιά, στις πρόποδες του Ολύμπου. Δεν μου λες τώρα, Μπαρμπαδημήτρη, το χειμώνα εδώ στο χωριό πώς τη βγάζετε? Πόσα άτομα καταρχήν είναι περίπου στις Βρύσσες? Πόσοι μένουν περίπου? Τώρα το χωριό μας έχει ρημάξει. Έχουν φύγει όλα. Εγώ έχω 8 παιδιά και δεν μένει κανένα εδώ. Έχω πόσα εγγόνια είναι, 24 εγγόνια μαζί με τα δισέγγωνα, δεν μένει κανένα εδώ. Κανένα. Πόσοι μένετε στο χωριό? Λοιπόν, εμείς ήμασταν μια φορά, ήμασταν άνω από 180 αυτό. Ήταν 100 οικογένειες εδώ. Και τώρα δεν είναι Για πώς. ποια εποχή μιλάς τώρα, ήταν 100 οικογένειες? Στα παιδικά μου χρόνια, μετά παντρεύτηκα, μετά αυτό. Τώρα το χωριό άλλαξε. Πόσα άτομα είναι Ερήμαξε. περίπου? Ναι, προ 15 χρόνια, 20, 30 οικογένειες πώς είναι. 30 οικογένειες. Ναι, μαζί με το στο Καρδάκι. Και τα παιδιά εδώ τα μικρά τώρα σχολείο πού πάνε? Πάνε στον Αγία Φωτεινή, πάνε στο Γερακάρι, δεν ξέρω αν πηγαίνουν. Πάνε, στα Αποστόλους πάνε όλα. Και πηγαίνουν με δικά τους αυτοκίνητα? Όχι, έχει βάλει το αυτοκίνητο. Ο Δήμος? Ναι, ο Δήμος. Μάλιστα. Και το χειμώνα τώρα κάθεσαι στο καφενέ, Ναι, πίνετε το ρακάκι σας, όποιοι πίνουν, εγώ δεν πίνω. δεν πίνεις καθόλου? Δεν έπια ποτέ. Ναι, Όχι, ούτε όχι. καπνίζεις? Κάπνιζα, αλλά τον έχω παρατήσει. Άμα πόθαν η γυναίκα μου το 91, μετά τον παρέτησα γιατί δεν έγινε το πρόβλημα. Κάπνιζα 3 μπατζέτα την ημέρα, 4. Μάλιστα. Αυτά. Για παίρνει τώρα κάτι. Το πρωί τώρα που θα σηκωθείς, μέχρι το βράδυ που θα θέσεις, Το πρωί που θα σηκωθώ μέχρι το βράδυ που θα θέσω, έχω το υπόστευο, έχει να ζιώνει το υπόστευο, κάθεται στην Αθήνα, απόξε από το χωριό, έχω τα πρόβατά μου, έχω τα κουνέλια μου, έχω τσικότες μου, πάω και έχω το γάιερό μου, το όχημά μου είναι αυτό, και πάω και τα σάζω και μετά παίρνω το γάιερο, κάνω μια βόλτα στον κάμπα, πάω στα χωράφια μου αυτό, γιατί τα παιδιά δουλεύουν όλα. και κάτι όλα. και φτιάχνεις τα πρόβατα, τα κουνελάκια και έρχονται τα κοπέλα γεωργοί τα παίρνουν. Να πάρουν. Μου αρέσει να έρθουν τα παιδιά να βρουν κάτι να πάρουν. Μου αρέσει. Μου αρέσει. Στην Αθήνα να τον επέψω. Έχω 4 παιδιά στην Αθήνα με τα κοπέλια των. Και δεν μου λες τώρα, εντάξει, ήσαξε στα ΟΖΑ, Έχω. το μεσημέρι κοιμάσαι καθόλου το μεσημέρι? Πότε κοιμούμαι, πότε δεν κοιμούμαι. Από τι εξαρτάται? Από τι εξαρτάται. Την όρεξή σου. Ήσαμε να ψήσω, ήσαμε να φάω, θα πάω στο μαγαζί το πρωί να πιω τον καφέ μου, το βράδυ δεν πάω. Έρχεται ένας από το αδερφικός φίλος, συγγενής μου λίγο, 30 χρόνια έχουμε φιλία. Και έρχεται το βράδυ από το Γερακάρι και κάθομαι μέσα και πίνουμε τον καφέ μας. Το χωριό τώρα εδώ τι βγαίνει το χωριό? Κεράσα έχει καταρχήν, κερασές? Έβγανε, ναι. Ναι. Τώρα δεν βγάνει παρά μόνο λίγα, δεν είναι αυτό. Από όλα έβγανε, και πατάτες έβγανε, και κεράσα έβγανε, και βύσσινα έβγανε, και τα πάντα έβγανε. Είχαμε νερά, έχουμε νερά. Τώρα μερικοί μόνο βάνουν που μπορούν και βάνουν. Εγώ δεν βάνω τίποτα παρά μόνο στο υπόσταξο. Ό,τι βάλω 2 ντομάτες και τίποτα άλλο. Και κάνα μαρουλάκι, Ναι. κάνα γκρομίδι. Ναι. Αυτά είναι. Αυτά.
Η γέφυρα αυτή, όπως βλέπετε, Καμάρα τη λέμε εμείς, Καμάρα, ήταν η μόνη που μπορούσαμε να περάσουμε στον κάμπο απέναντι. Η μόνη. Τώρα έχουν φτιάξει 3 από τώρα. Παλιά που είμαστε εμείς παιδιά, περνούσαμε από εδώ όταν είχε νερά ο χειμώνας. Τώρα δυστυχώς τρέχει λίγο ακόμη και περνιέται. Δεν μπορούσαμε να τον περάσουμε και περνούσαμε από εδώ υποχρεωτικά. Όπως βλέπετε είναι χτισμένη με την εποχή εκείνη, τσιμέντα δεν υπήρχαν, αλλά δεν ξέρω, σαντορινιό χώμα, ασβέστηση, πολύ, πολύ γερή, και το καλό της είναι ότι δεν την έχει πάρει ποτέ ο ποταμός, παρόλο καμιά φορά την καβαλιτσεύει. Παλιά θυμάμαι εγώ και καβαλιτσεύει ο ποταμός. Τόσο νερό. Μα και λίγα χρόνια είναι τώρα που πλημμυρίζει αυτός ο ποταμός. Όταν έχει πολύ νερό, γεμίζει ο ποταμός και κάνει και καταστροφές στα χωράφια. Πάντως το καλό της είναι ότι στηρίζεται, όπως βλέπετε, σε μόλο. Αυτός είναι μόλος και θα τον δούμε και παραπάνω το μόλο. Ο μόλος αυτός είναι σαν τσιμέντο και έχει δηλαδή μια φυσική βάση, ας την πούμε, θεμέλια. Το ποτάμι εδώ, κύριε Γιώργο, πώς λέγεται? Βρυσανός ποτάμος, Ζμιλιανός, για να ακριβολογούμε. Ζμιλιανός, επειδή δίπλα στο Ζμιλιά. Αυτός φτάνει στον Πλατή ποταμό και σύνεται στην Αγία Γαλήνη δίπλα, στον Πλατή ποταμό. Αγία Γαλήνη. Ναι. Πολύ ωραία. Ο άλλος είναι ο Ασωματιανός ποταμός και ενώνονται μαζί, και ο Αγιοβασιλιώτικος ποταμός και ενώνονται στον Πλατή ποταμό. Αυτή η γέφυρα, είπαμε που τη λένε Καμάρα, είναι πετρόχτιστη και από πάνω είναι το καλντιρίμι. Δηλαδή πέτρες. Καλντιρίμι είναι τουρκική λέξη που θα πει λιθόστρωτο. Λιθόστρωτο, ναι. Ακριβώς. Και στηρίζεται ακόμη, αν το δείξει και η κάμερα, τα πλατάνια την έχουν κυκλώσει γύρω-γύρω και τη συγκρατούν και αυτά. Μάλιστα. Ας ελπίσουμε ότι θα μείνει ακόμα έτσι για χιλιάδες χρόνια. Ναι, θα έπρεπε όμως τέλος πάντων να δείξουμε και για αυτή ενδιαφέρον, γιατί είναι ιστορικό μνημείο.
Τώρα βρισκόμαστε στο χωριό Καριδάτσι. Καρδάκι. Καρδάτσι. Καριδάτσι ήταν, έγινε Καρδάτσι. Κάποια καρδιά μικρή ήταν εδώ και από εκεί πήρε την ονομασία. Είναι πέρασμα εδώ, δρόμος όπως βλέπετε, και γι' αυτό το χωριό αυτό έχει καμιά 15 κατοίκους. Δεν έχει την τύχη του Σμιλέ που δεν περνούσε κανείς και το εγκατάλειψαν. Το χωριό αυτό είναι γραφικό όπως βλέπετε και απέναντί μας είναι ο Πρασοχάρακας. Είναι ένας χάρακας που υπάρχει ένας θρύλος που λέει παρόμοιος με το κυπαρίσι του Μιστρά. Ένας Τούρκος και ένας Έλληνας συζητούσαν κάποτε και είπε ο Τούρκος, ο Έλληνας βέβαια του έλεγε ότι κάποια μέρα θα ελευθερωθούμε. Ο Τούρκος αγρίεψε και του λέει όταν ο Ρετζαούρι πέσει αυτός ο χάρακας τότε θα ελευθερωθείτε κι εσείς. Και σύμφωνα με το θρύλο πάντοτε έπεσε ο χάρακας και βλέπουμε γύρω-γύρω στο χάρακα, ήταν πολύ ψηλός και έπεσε και έχει μείνει αυτός που βλέπουμε τώρα, ο Πρασοχάρακας.
Κύριε Σταύρο, σας πετύχαμε εδώ στο πανέμορφο χωριό σας στις Βρύσσες Αμαρίου, του Δήμου Σιβρίτου. Γιατί υπάρχουν και οι Βρύσσες Λάμπες, εδώ πολύ κοντά, Ναι. Παίζετε πρέφα. Παίζουμε τα βράδια, πάει και περνάει η ώρα μας, που μείναμε 2-3 νομάτι. Αυτό γίνεται τώρα χειμώνα, καλοκαίρι. Όχι μόνο το χειμώνα, το καλοκαίρι έχουμε άλλες αυτές, έρχονται τα Αθηναίοι, κάνουν μπαρές από όξω. Άρα μου μιλάς τώρα, κύριε Σταύρο, ότι είναι αγαπημένη συνήθεια του χειμώνα η πρέφα. Το χειμώνα δεν τι άλλο κάνεις. Δεν μου λες τώρα, αυτό το δεν έχεις πάρει πρέφα, έχει καμία σχέση με το παιχνίδι? Δηλαδή, το παιχνίδι Έχει, βέβαια. Η πρέφα πρέπει να παίρνεις πρέφα. είναι παιχνίδι, Πρέπει να, ναι, είναι πονηρό παιχνίδι. πονηρό παιχνίδι, Βέβαια. παιχνίδι πονηριάς. Βέβαια. Για τα νέα παιδιά τώρα και για τους ανθρώπους που δεν γνωρίζουν πρέφα, πώς περίπου παίζεται το παιχνίδι? Τα νέα παιδιά θέλουν να μάθουν πρέφα, αλλά δεν πρόκειται να μάθουν. Γιατί, δεν είναι τόσο πονηρά? Έχουν άλλες πονηράδες. Πονηράδα της πρέφας δεν έχουν. Πρώτα δεν κάθονται να παρακολουθήσουν. Και άμα δεν παρακολουθείς, δεν μαθαίνεις. Και εμείς 50 χρόνια παίζουμε και ακόμη δεν είμαστε στο τέλειο. Την πρέφα δεν τη μαθαίνεις ποτέ. Για πες μου τώρα, μοιράζομαι τώρα χαρτιά και ο νικητής τι πρέπει να καταφέρει στην πρέφα? Μοιράζομαι τα χαρτιά και όποιος έχει καλό χαρτί και καμιτζό, αναλόγω. Τι πρέπει δηλαδή να καταφέρει? Τώρα μοιράσαμε τα χαρτιά, Ωραία. είπαινε πάσο ο κουμπάρος μου, πάσο λέω και εγώ, τα παίρνει ο Μαρίνος. Εξαρτάται ή τα φιλώσει. Μπορεί να κάνει μικρά, μπορεί να κάνει 7, μπορεί να κάνει 10. Καλά, αυτά είναι ορολογίες για αυτούς που ξέρουν. Παίζουν κάτι άλλο τώρα. Παίζετε καμιά φορά στοίχημα? Και μια φορά παίζουμε. Όχι, πώς το λένε. Πώς τη λένε βρε την άλλη που παίζουν. Όχι. Ξέρει. Την πρέφα που παίζουν. Καπικάδα παίζουμε καμιά φορά. Τι είναι αυτό? Με την πρέφα παίζεται. Ναι, αλλά εγώ λέω στοίχημα. Βάζετε, ξέρω εγώ εδώ, ποιος θα πληρώσει τα ποτά, ποιος θα. Όποιος χάσει πληρώνει τα ποτά. Πάντα. Ναι, πάντα. Παίζουμε με την πρέφα και κερδίζουν οι δυο και χάνει ο ένας. Κύριε Νίκο, η πρέφα λέει θέλει πονηριά. Υπάρχει τώρα κανείς από την παρέα σας ο οποίος να τον έχετε ανακηρύξει ότι κερδίζει πιο συχνά από τον άλλον? Για να δούμε ποιος είναι ο πιο πονηρός τώρα. Αυτό το πάμε άμα πηγαίνει το φύλλο, όπως λένε. Θέλει και τύχη. Θέλει και τύχη, φυσικά. Θέλει μεγάλη προσοχή, γιατί άμα πούμε πονηριά μπορεί να πάει και στο ανάποδο, είναι θεία. Ναι, λοιπόν. Γιατί δεν συμβαίνει αυτό μια φορά? Προσοχή, να είσαι λίγο φυσιογνωμιστής την ώρα που θα πάρει ο άλλος τα σκάρτα από κάτω. Να δεις το σόκα που θα πάθει, το μορφασμό που θα κάνει, αν του κάνουν τα φύλλα, αν δεν του κάνουν. Φυσικά. Πρέπει να είσαι λίγο φυσιογνωμιστής και λίγη προσοχή. Φυσιογνωμιστής, να βλέπεις. Ναι, και βέβαια προπόνηση. Εμπειρία. Ναι, εμπειρία. Ναι. Οπότε λοιπόν, αν ο συμπαίκτης σου απέναντι είναι, ας το πούμε εισαγωγικά, ηθοποιός, να κάνει έτσι και, και αυτό γίνεται. Και να σε παρασύρει, να σε πλανά. Άμα να τζαμίσει δεν του κάνουν τα φύλλα, θα σου καριστεί. Πολύ ωραία. Θα φανεί. Κατά διάρκεια λοιπόν της πρέφας συνήθως πίνουμε ρακάκι. Ναι. Το χειμώνα. Το καλοκαίρι. Πάντοτε. Πάντοτε ρακάκι. Να παίξουν 10 σουβλάκια, 5, 3, 2. Για το στοίχημα. Ναι. Μάλιστα. Να παίξουμε 5 σουβλάκια να πιούμε μια μπύρα. Δεν είναι απαραίτητο να πιούμε νεράκι. Κύριε Μαρίνο, εγώ θέλω τώρα με 2 λόγια να μου αναλύσεις έτσι περίπου πώς παίζεται η πρέφα. Περίπου πώς. Δηλαδή ο στόχος είναι ποιος? Εκτός να κερδίσουμε τον αντίπαλο. Θα σας πω, η πρέφα αρχινά η κάσα από 31 και κατεβαίνει μέχρι να σβήσει. Η προσπάθεια που κάνεις είναι να βάλεις το συμπαίκτη σου μέσα. Να έχει λιγότερους βαθμούς ποινής. Βέβαια. Και αυτά που είπαν προηγουμένως οι προλαλήσαντες. Εγώ θέλω τώρα να αναλύσεις, γιατί θα σας δούμε σε λίγο εντάση, πόσο σε παθιάζει αυτό το παιχνίδι. Δηλαδή, εγώ έχω παρακολουθήσει σε καφενεία να χτυπάνε, να φωνάζουν. Είναι πολύ όμορφο παιχνίδι. Είναι πολύ όμορφο παιχνίδι. Θέλει προσοχή, θέλει, όπως είπαμε, να προσέχεις τι φύλλα περνούνε και τα φύλλα που παίζονται. Λοιπόν, καφενείο στις Βρύσσες. Παλιό παραδοσιακό με την ξυλόσοπη, την οφτή πατάτα. Όση ώρα δεν παίζετε πρέφα. Με τι άλλο ασχολείστε? Καταρχήν, συγγνώμη πριν μου απαντήσεις. Πόσες ώρες μπορείτε να κάτσετε εδώ και να παίζετε πρέφα? Και 3 ώρες. Και 3 ώρες. Ναι. Μάλιστα. Μετά ή πριν? Μιλάμε, πίνουμε τα ποτά μας, πίνουμε τα ρακάκια μας, τα ουισκάκια μας. Αγαπημένο
θέμα συζήτησης. Παλαιότερα ήταν τα πολιτικά. Τώρα δεν όχι, όχι, ευτυχώς. Να πούμε εδώ για κάποιους νεότερους ότι στα χωριά κάποτε που υπήρχαν και 2 και 3 καφενεία, λέει, ήταν Ήταν χωρισμένα. το καφενείο αυτού του κόμματος, το καφενείο αυτού του κόμματος, το καφενείο αυτού του Αυτά τελειώσανε. τελειώσανε. Πήραμε χαμπάρι. Βέβαια. Εδώ δεν έγινε βέβαια ποτέ. Εδώ ποτέ. Όμως υπήρχε αυτό το θέμα. Ή και Βεβαίως, το γαλλικό αυτό είναι βεβαίως. από εκεί. Δεν ψωνίζομαι από εκεί. Ναι, ναι, Ψωνίζομαι από τον άλλο που είναι δικός μας. μάλιστα. Μέχρι που καταλάβαμε ότι δικός μας δεν είναι κανένας. Δεν είναι κανένας. Όλοι κοιτάζουν την πάρτη τους. Μάλιστα. Παλαιότερα όμως υπήρχε πιθανότητα μέχρι και στα χέρια να πιαστούν για τα κόμματα. Πολλές φορές. Πολλές φορές. Απάνω στη συζήτηση, Εδώ τώρα στις Βρύσσες, στο καφενείο του Δοδό, σίγουρα θα υπάρχει κάποια στιγμή που θα διαφωνήσετε μεταξύ σας. Η συνήθως διαφωνία, ας πούμε, θα είναι για την μπάλα, ασχολείστε με το ποδόσφαιρο εσείς. ναι, ασχολούμαστε πάρα. Είναι το σκοτωμό για την μπάλα. Γίνεται σκοτωμό για την μπάλα, Από φανατικούς πάντοτε, όχι αυτό. Μάλιστα. Τσακώνονται λοιπόν για την μπάλα. Δεν είναι καλός παίκτης αυτός, δεν είναι καλή ομάδα εκείνη. Όχι τσακωνόμαστε. Παρακολουθούμε το ποδόσφαιρο, ας πούμε, κάνουμε τα σχόλιά μας. Πώς το βλέπεις τώρα, το βλέπεις υγιές να παρακολούν ποδόσφαιρο 2 θαμώνες οι οποίοι να είναι αντίπαλοι από αντίπαλες ομάδες. Εγώ το χαίρομαι να το βλέπω αυτό. Ναι, Ναι. ξυλιές δεν πέφτουν όμως. Όχι. Όχι. Λοιπόν, Το καλαμπούρι μας, την πλάκα μας. θέλω να μου πεις τώρα αγαπημένος μεζές της Ρακής το χειμώνα. Ποιος είναι ο πιο αγαπημένος σας μεζές που θα πείτε «Α, έχεις αυτό το μεζέ». Είναι η σαρδέλα. Η σαρδέλα. Ναι, Η σαρδέλα, η παστή. η παστή σαρδέλα. Μάλιστα. Τα ξυμαδάκι είναι πολύ ωραία. Τραβά να ψήσεις από 1 να ψήσεις 5. Η οφτή πατάτα, Και αυτή, καλή. καλή. Και το καλοκαίρι, Το καλοκαίρι είναι φρούτα, είναι ντομάτα, είναι αγκουράκια, είναι... παράγει εσείς στις βρύσες Ναι, τέτοια ναι, πράγματα. ναι, Στους λαχανάδες τους δικούς σας, έτσι. ναι, βέβαια.